Θαρώ πως είναι η ώρα, η στιγμή της μεγάλης απογείωσης. Ακούω τα καλέσματά τους, ευέξαπτα, νευρικά. Τα σμήνη ενώνονται, έρχονται προς το μέρος μου. Είναι το τελευταίο αντίο. Νυχτερινά περάσματα, σκιές του φεγγαριού τη λάμψη, ταχυδρόμοι του Ολύμπου, άεναοι μετανάστες. Ταξίδι πανάρχαιο, καβάλα στον άνεμο, κερδίζουν την αυγή σε κάθε φτερούγισμα. Σμήνη πουλιών, μυστήριο δυσεξήγητο, χαράζουν πορεία στον ουράνιο χάρτη, για τις παλιές φωλιές που περιμένουν, για των παλιών φίλων την καλημέρα. Ταξίδι ατέλειωτο, καβάλα στην άμμο, ανθρώπινα καραβάνια, ελπίδας και ονείρου, κοπηλατούν στα κύματα της ερήμου, για νέους κόσμους, για νέους θεούς. Μετανάστες, πλούτος ατέλειωτος, γλωσσών, εθήμων και πολιτισμών, γενοκτονίες πουλιών, πουλιά που δηλητηριάζονται, πουλιά που χάσανε τα δέντρα τους. Δέντρα που πεθαίνουν μόνα τους, από πλήξη, χωρίς κελάιδεσμα, χωρίς φωλιές, χωρίς αγάπη. Δολοφονίες ανθρώπων, σαπιοκάραβα που βουλιάζουν και όνειρα που δραπετεύουν μέσα από τρύπιες στέγες προς τα καλοκαιρινά φεγγάρια. Για μια μάνα που περιμένει, για ένα κορίτσι με κατάμαυρα μάτια, για ένα άγγιγμα, για ένα φιλί, για έναν όρκο. Βίοι παράλληλοι, πουλιών και ανθρώπων, χαμένες φωλιές, χαμένες πατρίδες, χαμένα πρόσωπα στις πολύβουες πόλεις. Και το αύριο, ποιος αλήθεια προετοιμάζει το αύριο? Δεν θα αφήσουμε να χαθεί ο άνθρωπος. Αυτός, ο άλλος, ο μετανάστης. Αυτός, ο άλλος, ο πρόσφυγας. Αυτός είναι ο διπλανός μας. Αυτός είμαστε εμείς. Αυτή θέλουμε να είναι η Ευρώπη που ονειρευόμαστε. Πουλιά, οι αέναοι μετανάστες, οι ταχυδρόμοι του Ολύμπου και γιατί όχι του ονείρου. Αυτοί στάθηκαν η αφορμή για να ξεκινήσει ετούτη εδώ η έρευνα, αναζήτηση στο δικό μας κόσμο, στον κόσμο των ανθρώπων, στις δικές μας χαμένες φωλιές, στις δικές μας χαμένες πατρίδες, στην καρδιά της Ευρώπης, στους δρόμους της μετανάστευσης και της προσφυγιάς. Κι εσύ σε πολιτεία που σε ψάχνω μες στο χάρτη, κι εγώ με φιλαράκι μες στις παγόνιες του Μάρτη. Φιλαράκια, μες στη γειτονιά της Ευρωπαϊκής Ένωσης, εδώ, στον τόπο μας, στην παραλία των Ολικών του Βόλου, όλοι εμείς, οι μαθητές της 6ης τάξης του σχολείου μας, ως ενεργοί πολίτες, Με συνέπεια και κριτική σκέψη συμμετέχουμε, αποφασίζουμε και ενεργούμε θετικά. για να κερδίσουμε το στοίχημα, για να πετύχουμε το στόχο.
για να προετοιμάσουμε εμείς το αύριο της δικής μας Ευρώπης. Είμαι η Σοφία. Είμαι η Βιολέτα. Είμαι η Κάλλη. Είμαι ο Νίκος. Είμαι η Μαρία. Είμαι ο Λεωνίδας. Είμαι ο Δημήτρης. Είμαι ο Ιάσονας. Είμαι ο Γιάννης. Είμαι ο Μανώλης. Είμαι η Λαμπρινή. Είμαι η Ραφαέλα. Είμαστε η ομάδα του Χαρταετού, πετώντας μαζί τους τους θεσμούς και στις αξίες. Γινόμαστε κοινωνία της ευρωπαϊκής ιδέας. PowerPoint ονομάσαμε την ομάδα μας. Μαζί γνωρίζουμε και κατακτούμε τις νέες τεχνολογίες. Και οι τρεις μαζί φτιάξαμε την ομάδα λόγου χάρη. Αφηγούμαστε το χτες, το σήμερα Και το αύριο. Εμπλό είναι η δική μας ομάδα. Εμπλό ξεκινήσαμε την περιπλάνησή μας στους δρόμους της ψυχής, μέσα στη Μεσόγειο. Δεν είμαστε τυχαίοι ομάδα News and Traveling. Εξερευνούμε τις χαμένες φωλιές Και ερευνούμε τις χαμένες πατρίδες. Είμαστε μια ομάδα γεμάτη quiz και αυτό είναι το όνομά της. Παίζοντας, διαχειριζόμαστε τις προκλήσεις και τις ευκαιρίες της ευρωπαϊκής οικοδόμησης. Η Ευρώπη είναι η ιστορία. Η Ευρώπη είναι οι θεσμοί. Η Ευρώπη είμαστε εμείς. Η Ευρωπαϊκή Ένωση αποτελεί μια ευκαιρία, μια πρόκληση στην εκπαίδευση. Την αναζητήσαμε και αρχίσαμε να την ανακαλύπτουμε μέσα στο σχολείο μας. Βιώσαμε ένα περιβάλλον μη τυπικής μάθησης και αναπτύξαμε σχέσεις αλληλεπίδρασης με αυτό και την κοινωνία. Ανατρέξαμε πίσω στο μύθο της Ευρώπης.
Τώρα ξέρω ότι τα 12 αστέρια στη σημαία της Ευρωπαϊκής Ένωσης είναι το σύμβολο της πληρότητας και της τελειότητας. Συναντώ κάθε μέρα την Ευρώπη δίπλα μου. Η Ευρωπαϊκή Ένωση δεν είναι ένα κράτος, αλλά μία ένωση 28 κρατών. Με το ευρώ είμαστε ευπρόσδεκτοι σε όλο τον κόσμο. Η Ευρωπαϊκή Ένωση προσφέρει ευκαιρίες μάθησης και δουλειά στους νέους. Οι λαοί της Ευρώπης αποφάσισαν να μοιραστούν ένα ειρηνικό μέλλον θεμελιωμένο σε κοινές αξίες. Η Ένωση τοποθετεί τον άνθρωπο στην καρδιά της δράσης, καθιερώνοντας την ηθαγένεια της Ευρωπαϊκής Ένωσης και δημιουργώντας ένα χώρο ασφάλειας και δικαιοσύνης. Όμως ο κόσμος αλλάζει πολύ γρήγορα. Η Ευρώπη συχνά ταλαντεύεται. Τα ευρωπαϊκά κράτη μπορούν από κοινού να αντιμετωπίσουν τις παγκόσμιες προκλήσεις της οικονομικής κρίσης. Δράση, αντίδραση, επηρέαση. Οι ευρωεκλογές είναι θέμα ημερών. Η ανεπάρκεια των πόρων, η κλιματική αλλαγή, η γύρευση του πληθυσμού δεν είναι μόνο υπόθεση της Ευρώπης, είναι και δική μας υπόθεση. Η Ελληνική Προεδρία της Ένωσης ξεκίνησε στην 1η Ιανουαρίου του 2014. Μετά την ανάπτυξη και την απασχόληση, η αντιμετώπιση της παράνομης μετανάστευσης αποτελεί την τρίτη κατά σειρά προτεραιότητά της. Μια λύση μετανάστευση όταν η ανεργία τη χώρα μας μαστίζει, μας την οικονομία. Ας δούμε τι κοστίζει μια λύση μετανάστευση σε πλάνο ατομικό. Όταν εργάτης φεύγεις 18 χρονών, στον τόπο σου ακόμα είσαι παθητικό. Κι ενώ έχεις κοστίζει στον τόπο στο λαό, σε ξένο τόπο δίνεις το ενεργητικό. Μια λύση μετανάστευση όταν η ανεργία τη χώρα μας μαστίζει, μας την οικονομία. Ας δούμε τι κοστίζει. Άπικος, έπικος, φάρικος, απόδημος. Ψάξαμε, ενημερωθήκαμε, διαχωρίσαμε και μάθαμε. Θέλω να μπραγετώ, να μην πενσέψω, να κλάψω και να γελάσω te avrai. Ma mali raggia, εγώ να κανταρίσω, στο φέγγο e να φωνάσω ο άντρα μου πάει. Μάρα σε μένα τεχούδια η καπεδάτσα. Κάτω Ιταλία, Σικελία, ελληνικές απικίες από τα τέλη του 8ου αιώνα π.Χ. Αυτή είναι η Κιβωτός της Μεγάλης Ελλάδας. Ο Μουσολίνι απαγορεύει την ελληνική γλώσσα. Τα κρικάνικα ακούγονται πλέον μόνο στα τραγούδια. Θέλω να μπριακευτώ, να μην πενσεύσω, να κλαύσω και να γελάσω, θέλω αρτεβράει. Μα μαλλιράντζα εγώ να κανταλίσω, στο φέγγο να φωνάσω, άντρα μου πάει.
Άντρα μου πάει, άντρα μου πάει. Μετά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, η μάχη για την επιβίωση οδηγεί τον ανδρικό πληθυσμό στη μετανάστευση. Γερμανία, Βέλγιο, Ελβετία, εργάτες στη μινιέρα, τα ορυχεία γέμισαν, τα ελληνόφωνα χωριά ερήμωσαν. Ακούγεται μόνο το κλάμα της γυναίκας και του παιδιού που έμειναν πίσω. Ηθαγένεια, άσυλο. Ρατσισμός, ξενοφοβία. Πρόσφυγας, μετανάστης. Γυρίσαμε πίσω στο χρόνο και συναντήσαμε την πικρή ιστορία της ελληνικής μετανάστευσης μέσα από κείμενα και στίχους της ελληνικής λογοτεχνίας και ποίησης. Εφύσηξε η νύχτα, σβήσανε τα σπίτια, δεν ακούει κανένας. Όπου και χτυπήσω, η μνήμη με σκοτώνει. Ένα κίτρινο λεωφορείο, μια ιδέα, μερικά παιδιά μετανάστες, νοσταλγία, ένα ταξίδι, ένα όνειρο. Ταξίδεψαν τελικά οι μικροί επιβάτες στους τόπους που λαχταρούσαν. Ας γίνουμε συνεπιβάτες για να το διαπιστώσουμε. Όλοι οι πρόσφυγες του χώρου και του χρόνου, της γεωγραφίας και της ιστορίας, έχουν την ίδια πατρίδα, τη μνήμη τους. Η γεωγραφία της πόλης μας, εδώ στο Βόλο, μέσα από τους δρόμους της Νέας Ιωνίας, οδηγεί απευθείας στις γειτονιές των προσφύγων. Οδός Εν, οδός Αδάνου, οδός Αδραμητίου. Αδραμήτιο. Είναι και αυτό μία από τις πατρίδες ψυχής της Μικράς Ασίας, όπως θα συναντήσουμε πολλές στους δρόμους της Νέας Ιωνίας. Βρίσκεται στο βάθος του Αδραμητινού κόλπου απέναντι από τη Λέσβο. Το 1914 ο ελληνικός πληθυσμός του Αδραμητίου διώχθηκε και εκτοπίστηκε. Τον Αύγουστο του 1922, όσοι από τους κατοίκους διασώθηκαν, κατέφυγαν πρόσφυγες στην Ελλάδα. Και λίγο πιο πέρα, εδώ, στη γειτονιά του σχολείου μας, η οδός Κολχίδας. Λίγο ψωμί, λίγες ελιές και το λιχνάρι και το νερό της ξενιτιάς σου ταλμηρό. Τα άλογα τρέχουν και χωρίς το καβαλάρι, μα ποιος προφταίνει να κερδίσει τον καιρό. Τώρα που ο κόσμος είναι πόρτα με χορτάρι, κι όσο να ψάξω στη ζωή δεν θα σε βρω. Ταξιδέψαμε για λίγο κι εμείς, οι μαθητές της τρίτης τάξης, στις χαμένες φωλιές, στις χαμένες πατρίδες της ελληνικής μυθολογίας. Και φτάσαμε με το δικό μας πλοίο, την Αργό, ως την Κολχίδα. Ποιος σου είχε τάξει να χαμογελά στο ξωτής, με μιαν ευχή και ένα φιλί σαν φυλαχτό. Αφήσαμε τη φαντασία μας να χρωματίσει και να ζωντανεύσει την Αργό και τους μυθικούς ήρωες της αργοναυτικής εκστρατείας.
Στήσαμε με μεράκι μαζί με τις δασκάλες μας μια μικρή έκθεση ζωγραφικής. Και ετοιμάσαμε με πολλή όρεξη τη χωροθεατρική παράσταση «Μετανάστης με ένα σανδάλι». Ποιος φίλος έπαιξε τη μοίρα σου στα ζάρια, πίσω από σένα ποιος μοιράζει τα χαρτιά. Φρίξος, Έλλη, Κολχίδα, Ιάσονας, Κόρινθος, Μύδια, Αθήνα ήταν ίσως οι πρώτοι άνθρωποι στην ιστορία της μετανάστευσης. Αναγκάστηκαν να διαφύγουν και να ζητήσουν άσυλο για διαφορετικούς λόγους ο καθένας. Άδικα πήγαν των αδίκων στη φωτιά, τόσα ταξίδια και καημοί, τόσα κουφάρια. Άδικα πήγαν των αδίκων στη φωτιά. Πριν πολλά χρόνια, στον ερχόμενο της Βιωτίας, ζούσε ο βασιλιάς Αθάμας με την Νεφέλη και τα δυο τους παιδιά, τον Φρίξο και την Έλλη. Ήταν κάποιος μια φορά και ένα καιρό πρίγκιπας στην Υόρκο. Τύχη, άδικη, κακή, μοίρα σκληρή για εκείνη, τέτοια που δεν θέλησε η Έλλη να γνωρίσει. Ταξίδι όμορφο για εκεί, που όρισε η Νεφέλη. Κι ήταν το πέταμα στερνό στα σύννεφα εχάτη. Κι ήταν η θάλασσα αγκαλιά, την άρπαξε στα βάθη. Τεχνίτης ήταν διαλεκτός και δίχως να δειλιάσει του παραγγέλνει γρήγορα καράβι να ετοιμάσει. Αργοναύτες, φεύγουμε μακριά, πάμε στο Ευξήνου τα νερά. Σ' όλους αφήνω, έχει
Πατρίδα μου ήταν ο Πόντος. Μας ξύλωσαν από το τόπο που ριζώσαμε και μεγαλώσαμε. Γενιές και γενιές. 3.000 χρόνια πριν. Να πάγνε μας πού. Ποιος θα λέει μας το γιατί. Εμείς οι νέοι δεν ξεχνάμε τις ρίζες. Τραγουδάμε, χορεύουμε και ελπίζουμε. Ένα βουραντζατσοπα, λεφτοκαρικαντζοπα. Ένα βουραντζατσοπα, λεφτοκαρικαντζοπα. Μάλατα συντσέπια μου καντουρεύω κορτσοπα. Μάλατα συντσέπια μου καντουρεύω κορτσοπα. Εσονίγα, μανίτσα με πατουλίγα. Εσονίγα, μανίτσα με πατουλίγα. Συσουναλούν την Παναγιά ντάρνοπο με τη λίγα. Συσουναλούν την Παναγιά ντάρνοπο με τη λίγα. Ποια πέτρα, σε ποιο χώμα να ριζώσεις τώρα πια κι απ' το θάνατο ακόμα πιο πικρή σε προσφυγιά. Όταν ακούω τη λέξη ξεριζωμός, ο νους μου ανατρέχει στους Ίωνες, στην αιωλική γη, στα ματωμένα χώματα, σε αυτό το ματωμένο τόπο που λέγεται Μικρά Ασία. Πού να βρίσκεται ο πατέρας. 1914. Διωγμός, φυγή, μα ξανά πολύ πίσω. 1922. Καταστροφή της Μύρνης, Χίος, Θεσσαλονίκη, Βόλος, Πειραιάς. Πίκρα, πόνος, προσφυγιά. Κι απ' το θάνατο ακόμα πιο πικρή σε προσφυγιά. Σεπτεμβρίου 1955, η τελευταία άλωση της πόλης. Μαζικά κύματα μετανάστευσης Ελλήνων, Αρμενίων και Εβραίων. Και στα ταύλα μπόρα, βασίλισσα των κοριτσιών, είναι η μαυροφόρα. Βασίλισσα των κοριτσιών, είναι η μαυροφόρα. Έχε για Παναγιά τα μίλησαμε, όνειρο ήτανε τα λησμονήσαμε. Έχε για Παναγιά τα μίλησαμε, όνειρο ήτανε τα λησμονήσαμε. Πολλοί έχουν μιλήσει για τον μηνόταυρο της μετανάστευσης. Οι δρόμοι της φυγής των Ελλήνων προς την Αμερική, τη Βόρεια Ευρώπη και την Αυστραλία συνεχίζονται σε όλο τον 20ο αιώνα. Η νοσταλγία των ανθρώπων για το τόπο τους αποτυπώνεται πάντα στη μουσική τους.
Χρόνια και χρόνια τώρα τριγυρνώ σαν πουλί περιπλανωμένο μες στη ξενιτιά, μες στη μοναξιά που δεν την αντέχω άλλο πια. Γιατί νοσταλγώ, γιατί λαχταρώ την αγάπη μου και το χωριό. Η αγάπη μου στην Ικαριά έχει μαύρο πόνο στην καρδιά. Δίχως συντροφιά, δίχως αγκαλιά, δίχως τα γλυκά μου τα φιλιά. Κι αφού με πονά, κι αφού μ' αγαπά, είναι κρίμα να είναι μοναχιά. Και το σήμερα, ποιος το οδηγεί και ποιος το προστατεύει? Οικονομική κρίση, λιτότητα. Ελλάδα 2014. Χώρα αποστολής και υποδοχής μεταναστών. Νόμιμη και παράνομη μετανάστευση. Η Ευρωπαϊκή Ένωση εφαρμόζει τη Σύμβαση της Γενέβης, της ΥΠΑΤΗΣ Αρμοστίας του ΟΗΕ. Προστασία, εγκατάσταση και ένταξη προσφύγων. Όμως, επιχείρηση διάσωσης 1.000 προσφύγων στη Λαμπεντούζα. Ευρώπη φρούριο. Ο διακινητής έριξε τους μετανάστες στη θάλασσα. Εγκληματικός φράχτης στον Εύρο. Η Ευρωπαϊκή Ένωση καλείται και μπορεί να διαχειριστεί τις μεταναστευτικές ροές και την κινητικότητα σε ένα ασφαλέστερο περιβάλλον. Η μετανάστευση μπορεί να καταστεί μοχλός της οικονομικής ανάπτυξης στην Ευρώπη. Για το σκοπό αυτό, αναπτύσσει και υλοποιεί σήμερα εταιρικές σχέσεις κινητικότητας, επαναπροσδιορίζει νομοθετικά τον κώδικα θεωρήσεων, την πολιτική του ασύλου, χρηματοδοτεί τις χώρες προέλευσης των μεταναστών και συνεργάζεται με τρίτες χώρες και διεθνείς οργανισμούς. Κλαις κι αναστενάζεις, λευτεριά φωνάζεις, μα η ελπίδα μαύρο άπιαστο πουλί. Δεν θα αφήσουμε η ελπίδα να μείνει άπια στο πουλί. Γιατί η ελπίδα είμαστε εμείς, οι νέοι, οι ενεργοί πολίτες της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Άπια στο πουλί.
Ταξιδέψαμε. Ερευνήσαμε, μάθαμε, αποφασίσαμε. Παίζοντας, καταλάβαμε τι σημαίνει να είσαι ο ξένος, ο μετανάστης, ο πρόσφυγας. Λαθεμένο μου φαινόταν πάντα το όνομα που μας δίναν. Μετανάστες θα πει, εκείνοι που αφήσαν την πατρίδα τους. Εμείς, ωστόσο, δεν φύγαμε γιατί το θέλαμε. Ελεύθερα να διαλέξουμε μια άλλη γη. Ούτε και σε μια άλλη χώρα μπήκαμε να μείνουμε για πάντα εκεί, αν γινόταν. Εμείς φύγαμε στα κρυφά. Μας κυνηγήσαν, μας προγράψανε. Και η χώρα που μας δέχτηκε, σπίτι δεν θα είναι, μα εξορία. Χρησιμοποιήσαμε τεχνολογία. Υλοποιήσαμε μόνοι μας την παραγωγή έντυπου υλικού για τις δράσεις μας. Διαδηλώσαμε. Μια λύση μετανάστευση όταν η ανεργία τη χώρα μας μαστίζει, μας την οικονομία. Ας δούμε τι κοστίζει μια λύση μετανάστευση σε πλάνο ατομικό. Είδαμε ότι η μετανάστευση είναι έτσι κι αλλιώς μία λύση στο πρόβλημα της ανεργίας. Στον τόπο σου ακόμα είσαι παθητικό και ενώ έχεις κοστίσει στον τόπο στο λαό, ξένο το προτείνεις στο ενεργητικό. Μια λύση μετανάστευση όταν η ανεργία τη χώρα μας μαστίζει, μας την οικονομία. Ας δούμε τι κοστίζει μια λύση μετανάστευση σε πλάνο ατομικό. Τώρα που πας στην ξενιτιά πουλί θα γίνω του νότια, λίγο να σε ανταμώσω. Για να σου φέρω το σταυρό που μου παρήγγειλες να βρω, δάχτυλίδι να σου δώσω. Ήσουν και Παρίσι στην αυλή μου αγαπημένο, ποιος θα μου χαρίσει το φιλί που περιμένω, στο όμορφα κρογιά. Καταγράψαμε και τραγουδήσαμε την ιστορία της ελληνικής μετανάστευσης μέσα από τίτλους τραγουδιών. Ήσουν και Παρίσι στην αυλή μου αγαπημένο, ποιος θα μου χαρίσει το φιλί που περιμένω, στο όμορφα κρογιάλι καρτερό να μου έρθεις πάλι, σαν μικρό χαρούμενο πουλί. Ήσουν και Παρίσι στην αυλή μου αγαπημένο, ποιος θα μου χαρίσει το φιλί που περιμένω, στο όμορφα κρογιάλι καρτερό να μου έρθεις πάλι, σαν μικρό χαρούμενο πουλί. Ακούσαμε και ταξίδια ντροπής για λαθρέους ανθρώπους. Παίζοντας, νιώσαμε την αγωνία τους, το άγνωστο, τη σκληρότητα.
Τρέξτε! Άντε γρήγορα! Άρτε δώσει κάτι!
Τώρα είμαι δυνατός να επηρεάσω και εγώ το αύριο. Τώρα ξέρω, μπορώ και συμμετέχω. Ήταν πολύ ενδιαφέρον. Συζήτησα με ωριμότητα με τον δήμαρχο της πόλης μας για το μεταναστευτικό ζήτημα. Έμαθα να συνεργάζομαι και ζωγράφισα τη δική μου Ευρώπη. Δεν το περίμενα. Δημιούργησα, έπαιξα πολύ και χόρεψα με αφαντές ζωντάνια και κέφι. Έχω αλλάξει. Η Ευρώπη με γέμισε ωφέλιμες εμπειρίες για τη ζωή μου. Ταξίδεψα με ασφάλεια στην Ευρώπη μέσα στο διαδίκτυο. Έμαθα να δείχνω κατανόηση στο διπλανό μου. Κανένας άνθρωπος δεν είναι λαθρέος. Όλοι έχουμε δικαίωμα στη ζωή. Έμαθα να παίζω στο διαδραστικό πίνακα. Έμαθα να κερδίζω τη γνώση. Η άγνοια είναι παρελθόν. Άλλο λοιπόν Ευρώπη και άλλο Ευρωζώνη. Έπαψα να είμαι δρανής, πήρα πρωτοβουλίες. Γύρισα σελίδα. Η Ευρωπαϊκή Ένωση ήταν για μένα μια πρόκληση και την εκμεταλλεύτηκα. Συνειδητοποίησα ότι το σχολείο αποτελεί ενεργό κομμάτι της κοινωνίας. Εμείς είμαστε το σχολείο. Εμείς είμαστε το αύριο. Ζήσαμε, πιστεύω, μια ξεχωριστή εμπειρία. Προσεγγίσαμε τις χαμένες φωλιές, τις χαμένες πατρίδες με ιδιαίτερη ευαισθησία. Το ταξίδι μας αποζημίωσε. Η Ευρωπαϊκή Ένωση ήταν η αφορμή για να γνωρίσουμε, να αλληλεπιδράσουμε και γιατί όχι να επηρεάσουμε το σύγχρονο πολιτικό, οικονομικό και κοινωνικό γίγνεσθε. Όμως, οι προκλήσεις και τα προβλήματα δεν σταματούν στα όρια της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Είναι παγκόσμια. Η Ευρωπαϊκή Ένωση δεν μπορεί να ορίσει μόνη της τη μοίρα του πλανήτη. Μπορεί όμως να την επηρεάσει. Στην άλλη άκρη της Μεσογείου, εκεί που η Ιβηρική Χερσόνησος συναντά την Αφρική, ο Μανού Τσάο τραγουδά για τον κλαντεστίνο, που πάει να πει λαθρέος, μετανάστης, για να μας θυμίζει ότι ακόμη ίσως έχουμε πολλά να κάνουμε. Solo voy con mi pena, sola va mi condena. Correré mi destino para burlar la ley. Perdido en el corazón de la grande Babilón. Me dicen el clandestino por no llevar papel. Pa' una ciudad del norte yo me fui a trabajar. Mi vida la dejé entre Ceuta y Gibraltar. Soy una raya en el mar, fantasma en la ciudad. Mi vida va prohibida, dice la autoridad. Solo voy con mi pena, sola va mi condena. Correré mi destino por no llevar papel. Perdido en el corazón de la grande Babilón. Me dicen el clandestino, yo soy el quebra ley. Mano negra clandestina, peruano clandestino, africano clandestino, marihuana ilegal. Solo voy con mi pena, sola va mi condena. Correré mi destino para burlar la ley. Perdido en el corazón de la grande Babilón. Me dicen el clandestino por no llevar papel. Argelino clandestino, nigeriano clandestino, boliviano clandestino, mano negra ilegal. شوف الله يخليك اذا ما تساليتي اذا ما تدوز الصبح شوف داك السيمون في المول الشمال ديال الكرفان قول راه شي ناس يمشيو لموريتانيا ويجي معاهم باش الكايزين راه غادي يعطيو واحد هذا Cuando canta el gallo negro es que ya se acaba el día. Cuando canta el gallo negro es que ya se acaba el día. Si cantara el gallo rojo, otro gallo cantaría. Si cantara el gallo rojo, otro gallo cantaría. Ay, si
si es que yo miento, que el cantar que yo canto lo borre el viento. Ay, qué desencanto, si me borrara el viento lo que yo canto. Se encontraron en la arena los dos gallos frente a frente. Se encontraron en la arena los dos gallos frente a frente. El gallo negro era grande, pero el rojo era valiente. El gallo negro era grande, pero el rojo era valiente. Ay, si es que yo miento, que el cantar que yo canto lo borre el viento. Ay, qué desencanto, si me borrara el viento lo que yo canto. Se miraron cara a cara y atacó el negro primero. Se miraron cara a cara y atacó el negro primero. El gallo rojo es valiente, pero el negro es traicionero. El gallo rojo es valiente, pero el negro es traicionero. Ay, si es que yo miento, que el cantar que yo canto lo borre el viento. Ay, qué desencanto, si me borrara el viento lo que yo canto. Gallo negro, gallo negro, gallo negro, te lo advierto. Gallo negro, gallo negro, gallo negro, te lo advierto. No se rinde un gallo rojo más que cuando está ya muerto. No se rinde un gallo rojo más que cuando está ya muerto. Ay, si es que yo canto, si me borrara el viento lo que yo canto.